Κύριε Χριστάκη Χρυσοστόμου, πρόεδρε του Λιμνατίου, είστε ο αντιπρόεδρος επίσης του συμπλέγματος Κοιλάδας Κούργη Ξυλουρικού. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ σε μια εκδήλωση ξεχωριστή για την Αθισμένη Αμυγδαλιά. Μια μέρα πραγματικά ξεχωριστή, μια μέρα που ο κόσμος όλος που ήρθε εδώ, τόσες χιλιάδες κόσμος, πέρασε τόσο ωραία. Θέλω το σχόλιο σας. Σίγουρα, κύριε Ροδοκρήτου, διοργανώνουμε την γιορτή αυτή. Είναι η 7η γιορτή Αθισμένης Αμυγδαλιάς για να φέρουμε τον κόσμο εδώ πάνω στην κοινότητα του Λιμνάτη, στις κοινότητες μας όλες του συμπλέγματος, από τις πόλεις, από τα χωριά του συμπλέγματος, για να συσφίξουμε τις σχέσεις μεταξύ και των κατοίκων του συμπλέγματος αλλά και όλων των άλλων παρευρισκομένων, για να προβάλλουμε τις κοινότητες μας, να διαφημίσουμε τα προϊόντα εντόπιας παραγωγής που δόξα ο Θεός έχουμε πάρα πολλά. Όπως είπα προηγουμένως, να συσφίξουμε και τις σχέσεις του κόσμου, να αφυπνίσουμε τους νέους να μείνουν στις κοινότητες μας που είναι πάρα πολύ κοντά από το αστικό κέντρο, την πόλη της Λεμεσού, περίπου 20 λεπτά από την πιο απομακρυσμένη κοινότητα του συμπλέγματος, και είναι κρίμα και άδικο να φεύγουν οι νέοι μας από τα χωριά μας. Υπάρχει ζωή, τούτο το μήνυμα θέλουμε να δώσουμε, ότι υπάρχει ζωή, υπάρχει δύναμη στις κοινότητες μας. Όπως η Αθισμένη Αμυγδαλιά τολμά και αθίζει μέσα στο χειμώνα, και εμείς έτσι τολμούμε να κάνουμε αυτήν την γιορτή για να δώσουμε το μήνυμα της άνοιξης και το μήνυμα της αισιοδοξίας. Σαν οικοδεσπότης σήμερα, πόσο ευχαριστημένος είστε από αυτήν την ημέρα? Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος, γιατί δουλέψαμε με πολύ κόπο και πολύ μεράκι για να στήσουμε τη σημερινή εκδήλωση. Ευτυχώς χάρισε μας ο Θεός, ήταν πολύ καλή ημέρα για τέτοια εκδήλωση. Έχουμε πάρει όλα τα σχόλια θετικά από όλον τον κόσμο. Συγχαρητήρια από όλον τον κόσμο για την διοργάνωση της εκδήλωσης. Θέλω να ρωτήσω, η νέα χρονιά όπως μπήκε τώρα, το 2012, ποια είναι η άποψή σας από θέμα επέκτασης, επένδυσης για την περιοχή εδώ στο Λιμνάτι και γενικά το σύμπλεγμα? Σίγουρα, Γιώργο, όπως γνωρίζεις, υπάρχει σοβαρό οικονομικό πρόβλημα στον τόπο μας, οικονομική κρίση. Εμείς καλούμε τον κόσμο να επενδύσει στις περιοχές μας. Είναι από όλες τις απόψεις, και από οικιστικής πλευράς και από αγροτικής και τα πάντα. Υπάρχει μέλλον, υπάρχει προοπτική. Σας ευχαριστούμε για αυτήν τη συνέντευξη. Ειλικρινά, κάθε επιτυχία. Συγχαρητήρια για την τόση μεγάλη προσπάθεια και επιτυχία που έχετε κάνει. Ευχόμαστε και του χρόνου. Και εμείς, ο τουριστικός τύπος, το Hellenic TV και το Capital, σας ευχόμαστε κάθε επιτυχία. Εγώ ευχαριστώ, κύριε Δοκρήτου. Να είστε καλά.